Ξέρω ότι έχω πολλές απορίες, αλλά μπορείτε να μου μιλήσετε προσωπικά με τον κύριο Μουτσιάνα, γιατί είμαι σίγουρη ότι κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και ίσως είναι καλύτερο όσο αυτός ο τρόπος. Θα ήθελα να περάσουμε στην τελευταία μας ομιλία, να καλωσορίσουμε τη Φρόσο Μίτσου, η οποία θα μας μιλήσει λιγάκι για τον τρόπο σκέψης. Πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τον αρνητισμό μας, τις δυσκολίες και τα προβλήματα που συναντάμε στην επαγγελματική μας καθημερινότητα. Αν ο Γιώργος πριν σας είπε συγχαρητήρια και σας ευχαριστεί που ήρθατε εδώ πέρα το Σάββατο σας και το αφιερώσετε σε εμάς, εγώ δεν ξέρω πώς ευχαριστώ να σας πω που αντέξατε, μείνατε, αλλά νομίζω ότι πιο πολύ χαίρομαι μαζί σας, γιατί σήμερα θα δώσετε στον εαυτό σας κάτι πολύ διαφορετικό από ό,τι έχετε κάνει συνήθως. Οπότε, όσοι έχετε ξαναέρθει σε ομιλίες, γιατί είστε μερικοί που σας έχουν ξαναδεί, θέλω να σηκωθείτε, να αφήσετε τα πράγματά σας, να σηκωθείτε όρθιοι. Αφήστε τα γύρω σας, να τα όρθιοι εκεί που είσαστε. Όλοι, ελάτε. Σηκωθείτε, ναι, όλοι. Όλοι σηκωθείτε. Όλοι. Έχετε καθίσει από 2 ώρα και επειδή το δικό μου... Επειδή λοιπόν το δικό μου, καταρχήν με συγχωρείτε λίγο για τη φωνή, είμαι λίγο κρυωμένη, οπότε όπου θέλω να δείτε θα προσπαθήσω λίγο παραπάνω να φωνάξω. Επειδή το δικό μου κομμάτι είναι το mental training, η προπόνηση του μυαλού, το πολύ σημαντικό για μένα είναι να προπονούμε ταυτόχρονα και το σώμα και την ψυχή. Οπότε, επειδή όλη αυτή την ώρα κάθεστε, στην πραγματικότητα το μυαλό σας έχει αρχίσει λίγο να κουράζεται και να κοιμάται, ακόμα και αν εσείς είστε με ανοιχτά τα μάτια. Οπότε, πάμε λίγο μαζί να κάνουμε κάποιες διατάσεις. Σηκώστε λίγο σαν τώρα να ξυπνήσατε. Πάνω, λες και θέλετε να πιάσετε πάνω τα βάνη. Θέλω να γυρίσετε λίγο στην Θέλω λίγο στην μία πλευρά, έτσι ώστε να ανοίξει την πλευρά και λίγο προς την άλλη. Μπράβο, ακούω, δεν ξέρω αν είναι το δικό μου, ακούω πάντως. Ελάτε λίγο μπροστά και θέλω να βάλετε το κεφάλι σας μέσα στα χέρια σας, να ανοίξει λίγο η πλάτη. Και αντίστοιχα να γυρίσετε πίσω τα χέρια και να τραβήξετε αυτό να ανοίξει μπροστά και ο θώρακας. Ωραία. Και θέλω, έτσι όπως είμαστε εδώ, όσοι κάνετε γιόγκα σίγουρα μπορεί να το έχετε δει. Θέλω στην πραγματικότητα να πάρουμε μία αναπνοή, αλλά θέλω να μου κάνετε αυτό. Να μου ανοίξετε πίσω και να ξαναγυρίσετε μπροστά. Ωραία, πάμε. Αν θέλετε σκύβετε λίγο πίσω, έτσι ώστε να ενωθούν οι ομοπλάτες και ξανά μπροστά. Άλλη μια, πίσω και μπροστά και μια τρίτη. Και θέλω να το τελευταίο. Θέλω να πάρουμε τους ώμους μας και να τους σηκώσουμε σαν να θέλουμε να κουμπίσουμε στα αυτιά μας. Ωραία. Αφού φτάσαμε εδώ πέρα, θέλω να πάμε πίσω και να μετρήσουμε 1, 2, 3. Θέλω εκπνοή από το στόμα. Πάμε άλλες 2 φορές. Αυτιά, πίσω, 1, 2, 3. Και άλλη μία. Αυτιά, πίσω, 1, 2, 3. Κάθεστε. Στην πραγματικότητα, όσοι ασχολείστε με τον αθλητισμό, γιατί συνήθως εγώ βρίσκομαι σε γήπεδα με τους αθλητές, στο κομμάτι του mental training, όσοι λοιπόν ασχολείστε με τον αθλητισμό ή γνωρίζετε για τη φυσιολογία του σώματος, ίσως εδώ είναι ο πιο μεγάλος μας μυς, ο τραπεζοειδής. Και είναι ο μόνος μυς τον οποίο δεν γυμνάζουμε καθόλου, αντίστοιχα τον κουράζουμε συνεχώς με τσάντες, γι' αυτό και βλέπετε κάπως προχωράμε έτσι, γενικά με σακούλες από το σούπερ μάρκετ, με τσάντες με τα λάπτοπ. Οπότε είναι ο μοναδικός χώρος, όπως λέω εγώ, στο σώμα μας, που πιο πολύ τον κουράζουμε παρά τον γυμνάζουμε και τον ξεκουράζουμε αντίστοιχα. Πάμε λοιπόν μαζί να σας παρουσιάσω σήμερα το δικό μου κομμάτι. Θέλω να πιστεύω ότι θα είμαι εντός του χρόνου. Στο μότο το δικό μου που λέω συνήθως το change your mind, change your life ή αντίστοιχο όπως το είδατε στο ίντερνετ, αλλάζοντας τρόπο σκέψης, αλλάζουν τη ζωή μας. Και τώρα λοιπόν, ένα λεπτάκι θα το βρω πρώτα. Το πλαϊνό. Ούτε το πλαϊνό δεν κάνει κάτι. Το δικό μου επιφερτικό για αυτό δεν πατάω.
Στις πιο πολλές παρέες, φαντάζομαι και εσείς, ή σε meetings που έχουν να κάνουν με τη δουλειά ή γενικά με την προσωπική μας ζωή, πολλές φορές η πρώτη ερώτηση που μας κάνουν πέρα από το όνομα, αν το θυμηθούμε στη συνέχεια να το κρατήσουμε, είναι το τι δουλειά κάνεις. Δεν ξέρω πόσους έχει αυτό φέρει σε δύσκολη θέση ή σε θέση που θα χρειαστεί να εξηγήσετε τι ακριβώς κάνετε. Εμένα πάντως μου ήταν λίγο άβολη αυτή η ερώτηση, γιατί ξέρετε, όταν ακούει κάποιος ψυχολόγος, στην αρχή θα πει, μάλιστα. Ψυχολόγησέ με λοιπόν, πώς είμαι. Λες και εμείς παίρνουμε καμιά καραμέλα και αρχίζουμε και έχουμε κάποια ενόραση το πώς είναι αυτός, πώς λειτουργεί, πώς συμπεριφέρεται. Δεύτερη κατηγορία ανθρώπων, κυρίως για μένα τουλάχιστον ήταν οι άντρες, όπου μόλις κάποιος άλλος στην παρέα έλεγε είμαι ψυχολόγος, έλεγε στο φίλο του. Τελείωσε λοιπόν, ως εκεί. Τρίτο, για να μην τα απολύω, δεν με επηρεάζαν αυτά, ήταν ότι όταν σε κάποιον πιο παλιά έλεγα ψυχολόγος, τελείωνε εκεί η όλη υπόθεση. Κανένας δεν ήξερε τι άλλο κάνω, τι γουστάρω να κάνω και όχι απλά να ξαπλώνω ανθρώπους σε καναπέδες που είναι τόσο πολύ γνωστό από τα έργα, αλλά πιο πολύ να τους μιλούσα για το mental training. Και έτσι έχω επιλέξει εδώ πέρα μια φωτογραφία όπου ήταν κάτι πολύ ωραίο και μέσα στον αθλητισμό, που ξεκινώντας να δουλεύω με τους αθλητές, κάποια στιγμή τους λέω αλήθεια, ποιο είναι το όνειρό σου. Τι ονειρεύεσαι να γίνεις, ονειρεύεσαι να είσαι εδώ για παράδειγμα σε μια ομάδα, ονειρεύεσαι να βγεις στο εξωτερικό, να κάνεις ένα τρομερό συμβόλαιο, ποιο είναι το δικό σου όνειρο. Και μέσα σε όλα αυτά, κάποια στιγμή αντιλήφθηκα ότι ο δικός μου στόχος είναι να ξυπνάω τα όνειρα των άλλων και να τους βοηθάω να τα πραγματοποιούν. Έτσι λοιπόν, σαν γενικό τίτλο που έχω είναι mental trainer, αλλά στην πραγματικότητα, όταν λέω σε κάποιον αυτό, μου λέει δηλαδή για πες. Οπότε πάντα μπορώ να πω το story μου, όπως το έλεγε ο Τόλης, όταν τον είχα ζητήσει να με βοηθήσει στο site. Στην πραγματικότητα λοιπόν εδώ, αυτό θα ήθελα και σε εσάς. Αυτή τη στιγμή, εδώ στη φάση που είσαστε τη ζωή σας, έχετε κάποιο όνειρο. Δηλαδή, αν πούμε ότι ξεχνάμε ότι είμαστε σε αυτό το χώρο εδώ πέρα και μπορείτε να κλείσετε τα μάτια ή να κοιτάξετε σε ένα ουδέτερο σημείο, υπάρχουν όνειρα που τα θέλετε πάρα πολύ, υπάρχουν πράγματα που τα ονειρεύεστε και που έχουν γίνει ή δεν έχουν γίνει. Για να μην σας βάλω πιο προσωπικά, θα ήθελα απλά να μου πείτε αν όντως έχετε όνειρα σε σχέση με τη δουλειά, θα το προσδιορίσω πιο πολύ εδώ πέρα, τα οποία έχουν γίνει. Μπορείτε να μου σηκώσετε απλά χέρι για να καταλάβω. Και αντίστοιχα ονειρεύεστε πράγματα που ακόμα δεν έχουν γίνει. Όλοι οι υπόλοιποι. Τυχαίο δεν νομίζω. Σκεφτείτε λοιπόν κάτι ότι και θα ήθελα να σας ρωτήσω μάλλον κάτι ακόμη. Όταν σας ζήτησα αν έχετε κάποιο όνειρο, μπορούσατε με τα μάτια του μυαλού σας να το δείτε. Ακόμα και τώρα που σας το λέω. Μπορείτε. Στην πραγματικότητα, συγγνώμη. Εδώ το θέλω. Αν λοιπόν το έχετε δει και το έχετε φανταστεί, μια που στο κομμάτι του mental training εμείς αυτό που λέμε συνήθως είναι ότι if you can dream it, you can do it. Το θέμα είναι όμως πώς το dream αυτό που κάνω. Δηλαδή πιο πολύ μπορούμε να φανταστούμε κάτι, αλλά για κάποιο λόγο κάτι μας σταματάει. Και πραγματικά να ρωτιέμαι και για εσάς, αν όντως μπορείτε να το φανταστείτε στο μυαλό σας, τι είναι αυτό αλήθεια που σας έχει σταματήσει και δεν το έχετε κάνει ακόμη. Μια που όπως λέω πάντα σε όλους, είτε αφορά το αθλητικό κομμάτι, είτε αφορά όλους εμάς τους μη αθλητές, ο καθένας μας έχει έρθει σε αυτή τη ζωή για να μεγαλουργήσει, για να κάνει κάτι ξεχωριστό και πραγματικά το πιστεύω για τον κάθε ένα μας που είναι εδώ πέρα. Έχει μια συγκεκριμένη αποστολή να δείξει στους άλλους κάτι που είναι πραγματικά πολύ ξεχωριστό από εκείνον. Οι προηγούμενοι πολύ ωραία το είπαν, να πείτε το δικό σας story, τη δική σας ιστορία. Εσείς πραγματικά τι λέτε στους άλλους. Δηλαδή αυτό το όνειρο του τόσο πολύ θέλετε να ξεχωρίσετε στην τομέα σας, να κάνετε κάτι πολύ ιδιαίτερο, να παρουσιάσετε με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο κάτι που ετοιμάζετε, να γράψετε ένα βιβλίο, να κάνετε κάτι ξεχωριστό σαν καινοτομία. Τι είναι αυτό που σας έχει σταματήσει για να το κάνετε. Φόβος. Άλλο. Το έχετε κάποια φορά σκεφτεί τι πραγματικά είναι αυτό που σας έχει εμποδίσει. Δεν έχω απάντηση. Τώρα είναι όταν φτάνεις σε ένα μηδενικό σημείο. Ή έχεις απολυθεί, ή έχεις πει ότι δεν πάει άλλο, ή φτάνεις στο μηδέν και εκεί τότε σκέφτεσαι πώς θα περάσει παραπάνω. Ενώ πιο πριν, απλά κάπου κάθομαι. Πριν κάτι γινόταν, είπατε και κάλυπτε το κενό. Τουλάχιστον εγώ το αντιλαμβάνομαι. Γίνεται μια κρίση. Γενικά, πάντως, θέλω να σας εξηγήσω κάτι.
Το δικό μου το κομμάτι σήμερα, όπως το έγραφα, είναι προθέρμανση. Αυτό τι σημαίνει ότι θέλω πιο πολύ να σας κάνω κάποια mind games. Δηλαδή θέλω να βάζουμε κάποιες πληροφορίες στο μυαλό, έτσι ώστε αυτές οι πληροφορίες μετά όταν θα πάτε σπίτι και θα περάσουν κάποιες μέρες, να αρχίσουν μέσα να ζυμώνονται. Γιατί να σας πω κάτι, το πιστεύω πολύ πολύ ειλικρινά, ότι εδώ πέρα δεν είστε για να σας πω 5 πράγματα. Τα ξέρουμε αρκετοί. Ξέρουμε, πολλές φορές διαβάζουμε ακόμα, θέλουμε να κάνουμε μια διατροφή και όμως ξέρουμε ότι η σοκολάτα δεν βοηθάει, ξέρουμε πάρα πολλά πράγματα και δεν τα κάνουμε όμως. Γιατί κάτι άλλο υπάρχει στο μυαλό μας, όπως πολύ ωραία πάντα βάζω τη συγκεκριμένη φωτογραφία, ότι πραγματικά το μόνο εμπόδιο που υπάρχει είναι το ίδιο μας στο μυαλό. Δηλαδή, δεν είναι τυχαίο που λέω και πάλι διαλέγω αυτή τη φωτογραφία για να σας δείξω κάτι. Εμάς τώρα αυτό μας φαίνεται γελίο, δηλαδή λέμε είναι δυνατόν. Κρατιέται αυτό το ζώο απλά από ένα σκηνή και από μια πλαστική καρέκλα που αν απλά την μπορέσει και κινηθεί να την εκτοπίσει χωρίς καθόλου δυσκολία. Και όμως, αν πάρετε μια απόσταση από τον εαυτό σας και τον δείτε από μακριά, είμαστε κάπως έτσι. Δηλαδή τα πράγματα μπορεί να είναι πολύ πιο απλά από ό,τι πιστεύουμε. Απλά το μυαλό μας κολλάει σε κάτι και νομίζουμε πως δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Και εδώ ακριβώς χρειάζεται ένας άνθρωπος που να μπορέσει λίγο να μας ταρακουνήσει ή αυτό που έχω και λίγο πιο μετά να μας βγάλει από την comfort zone. Γιατί κάπου όλοι μας σταματάμε σε κάτι που το θεωρούμε ασφαλές, αλλά στην πραγματικότητα δεν ξέρουμε πόση ευτυχία μας δίνει αυτό. Απλά βολευόμαστε ή ίσως φοβόμαστε να δούμε το τι έχει να μας δώσει το μετά. Οπότε λοιπόν θα έλεγα ότι το δικό μου κομμάτι σήμερα είναι μια προθέρμανση σε αυτό που ονομάζω προπόνηση του μυαλού. Και επειδή περισσότεροι και εδώ πέρα το συζητήσατε και στην ουσία το βλέπω και στο γραφείο, πολλές φορές με ρωτάνε να κάνω πιο πολλές διαφημίσεις, να κάνω κάποια σελίδα στο Facebook. Εννοείται ότι δεν έχω να απαντήσω σε αυτά και δεν είμαι και ειδική. Αλλά τους λέω ότι είσαστε εσείς η δουλειά σας. Δηλαδή, πολύ ωραία να τα κάνετε όλα αυτά, πολύ ωραία να ακολουθήσετε τα trends και τη μόδα, αλλά αν δεν ξέρετε τον εαυτό σας, τι να ακολουθήσετε ακριβώς. Αν δεν ξέρετε εσείς ποιο είναι το δικό σας όνειρο, ποιο είναι το δικό σας κομμάτι που θέλετε να προωθήσετε, ποια είναι τα δυνατά σας σημεία, θα είστε απλά ένα φύλλο στον άνεμο. Μία θα μου λένε να πάω προς το εδώ θα πηγαίνω, μία θα μου λένε να πάω προς το εκεί και θα πηγαίνω. Ξέρετε όμως ποια είναι η ειρωνία, ότι πολλές φορές μετά θα μετανιώνω γιατί επηρεάστηκα από κάποιους άλλους. Θέλω λοιπόν πάντα να θυμάστε ότι ό,τι και αν αποφασίσετε να κάνετε, θέλω να υπάρχει ένας λόγος για εσάς που θα το κάνετε. Είτε αποφασίσετε για παράδειγμα να κάνετε διαφημίσεις, είτε αποφασίσετε να δοκιμάσετε κάτι διαφορετικό στην καριέρα σας, είτε αποφασίσετε να αλλάξετε πορεία. Θέλω να έχετε ένα λόγο γι' αυτό. Κάτι που το μυαλό μου να έχει πιστεί ότι ναι, αυτό είναι που μου αξίζει. Δηλαδή, μη συμβιβαστείτε με τίποτα λιγότερο από αυτό που σας αξίζει. Απλά οι πιο πολλοί δεν ξέρουμε τι αξίζουμε. Και θα σας πω κάτι που ξεκίνησα λίγο πριν. Όλοι μας εδώ πέρα μέσα μπορούμε πραγματικά να κάνουμε κάτι ξεχωριστό. Η ηρωνία είναι ότι κολλάμε και προσπαθούμε να χωρέσουμε σε κάτι καλούψια μετριότητας. Γιατί νιώθουμε ίσως πιο αποδεκτοί. Ότι αν είμαι κάπου μέτριος, δεν θα είμαι στο στόχο κάποιον άλλον. Όταν κάποιος ξεχωρίζει, ίσως πιστεύουμε με το μυαλό μας ότι κάνει πάρα πολλά πράγματα, αφιερώνει πάρα πολύ χρόνο, αφιερώνει πάρα πολύ χρήμα. Όλο αυτό όμως ίσως είναι μόνο στο μυαλό μας. Δεν είναι έτσι πραγματικά. Οπότε, κατά αντίστοιχα, θέλω απλά να σας πω πολύ ότι πραγματικά τι είναι το mental training. Σίγουρα φαντάζομαι ξέρετε το training το απλό. Δηλαδή ότι πάμε πολύ ωραία, κάνουμε μια είδους κίνηση, άσκηση και φροντίζουμε το σώμα μας. Όπως λοιπόν το σώμα μας έχει μύες, έτσι ακριβώς ένας μύης είναι και ο εγκέφαλος, ο οποίος πραγματικά χρειάζεται προπόνηση, αλλά θέλει μια εξειδικευμένη προπόνηση. Για να μπορέσω να καταλάβω ποιο είναι το όνειρό μου, πώς μπορώ να το ακολουθήσω και πώς μπορώ να το υλοποιήσω. Οπότε θέλω να ξανασκεφτείτε κάτι που το συναντάω πάρα πολύ. Δεν σας λείπει η θέληση, δεν σας λείπει η δύναμη, δεν σας λείπει η υπομονή για να αλλάξετε κάτι. Σας λείπει απλά η γνώση. Και τη γνώση την παίρνετε μέσα από μια αντίστοιχη προπόνηση του μυαλού σας. Οπότε λοιπόν, έρχομαι να αρχίσω μερικά από τα mind games, ok. Θέλω λοιπόν να μου πείτε, τι βλέπετε σε αυτή την εικόνα. Να βλέπετε όλοι. Ορίστε. Ναι. Ένα κύριο και έναν παππούκα με μια κυρία. Έναν κύριο, πού είναι ο κύριος. Όλος είναι. Ναι, ένας κύριος, ωραία. Και μετά το δεύτερο είναι ο παππούκας και η κυρία. Ένα σκυλί καλά Με το φόρεμα. Έχει και το σκαλά από πάνω. Είναι πάρα πολλά. Έχει ένα αυτό πάνω δεξιά, πάνω από την καμάρα. Δεξιά είναι μια
κοπέλα. Όλοι βλέπετε κάτι αντίστοιχο. Ορίστε. Εγώ βλέπω έναν κύριο, σαν καθαρή εικόνα και ένα χέρι στο κάτω μέρος. Πού χέρι, συγγνώμη. Έχει κάτω. Εδώ, ας πούμε. Όχι, κάτω και που ξαπλώνει. Εδώ. Ναι. Ωραία. Να πούμε και για τις πέτρες από πίσω, ενώ ότι είναι και πέτρες από πίσω. Και το πουλί, πολλά έχει εικόνα. Ένα μαντάβα. Εδώ. Αυτό είναι κόλπο για να ξεκουράζεσαι εσύ και να βγάλω. Ξεκούρασε το τελείω όμως. Εδώ. Ένα προφίλ και μισό χάρτη. Συμφωνείτε, υπάρχει κάτι που μπορεί να βλέπετε μόνο και όχι αυτό που ακούσατε από κάποιον άλλον ή εδώ πέρα μέσα. Οκ, ας κανονιστούμε για να προλάβουμε να σας δείξω τα υπόλοιπα. Εγώ αυτή τη στιγμή σας έχω δείξει ένα ερέθισμα. Όλοι βλέπουμε το ίδιο ερέθισμα. Το θέμα είναι όμως ότι ο καθένας μας βλέπει σε εισαγωγικά κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, κάποιοι σε αυτή την εικόνα θα βλέπουν μόνο έναν ηλικιωμένο και τίποτα άλλο. Κάποιοι αντίστοιχα σε αυτή την εικόνα μπορεί να βλέπουν μόνο μια κυρία που κρατάει ένα μωρό και τίποτα άλλο. Κάποιοι μπορεί να βλέπουν εδώ πέρα κάτω χέρι, άνθρωπο, ζώο και τίποτα άλλο. Αντίστοιχα και εδώ. Κάποιοι μπορεί να βλέπουν μόνο μπροστά το πρόσωπο, κάποιοι μπορεί να βλέπουν το προφίλ. Για ποιο λόγο το βάζω αυτό, γιατί ανάλογα με το πώς ερμηνεύω την κάθε εικόνα, αυτό μου διαμορφώνει τη ζωή. Ελάτε λοιπόν εδώ πέρα σε εμάς. Ανάλογα με το πώς εσείς βλέπετε μια κατάσταση στη ζωή σας, αντιστοίχως θα είναι και η ζωή σας. Δηλαδή κάποιοι, θα το πω και πάλι, μπορεί πάντα να βλέπουν μόνο την αρνητική πλευρά. Ανάλογα λοιπόν με το τι θα δείτε σε μία εικόνα, σε κάτι που θα σας συμβαίνει, αυτό θα ζείτε. Αυτό ακριβώς μας λέει και το NLP. Το NLP, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε ή το έχετε ακουστά, είναι ο νευρογλωσσικός προγραμματισμός. Είναι από τις πιο βασικές τεχνικές που δουλεύω, γιατί στην πραγματικότητα ασχολείται πάρα πολύ με τον τρόπο σκέψης και με τις λέξεις που χρησιμοποιώ, γιατί αυτές διαμορφώνουν τη ζωή μας. Οπότε λέω και πάλι ότι αν εγώ τώρα σας έδωσα ένα mind game, okay. Όμως αντίστοιχα είναι και η ζωή μας. Αν λοιπόν εγώ σε μια κατάσταση, σε ό,τι έχει να κάνει με την επιχείρησή μου, βλέπω μόνο την αρνητική πλευρά ή βλέπω ότι κάτι δεν εξελίσσεται, ίσως είμαι κολλημένος μόνο σε μια οπτική. Και αυτό που χρειάζεται είναι να το δω λίγο πιο γενικά, αυτό που λέμε εμείς να δω τη μεγάλη εικόνα. Ίσως να υπάρχει και άλλη οπτική που δεν τη βλέπω, γιατί απλά το μυαλό μου έχει εκπαιδευτεί να βλέπει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Και θα σας πω κάτι πολύ απλό. Κάποια χρόνια πριν σπούδαζα, σίγουρα όχι, δίδασκα σε ΙΕΚ. Όταν λοιπόν είχα δείξει αυτή τη φωτογραφία στα παιδιά, υπήρχαν 3 μαθήτριες, 3 φοιτήτριες, οι οποίες δεν έβλεπαν καθόλου, όσο κι αν είχαν έρθει μπροστά οι υπόλοιπες, τις έδειχναν εδώ, δεν έβλεπαν καθόλου έναν κύριο, εδώ πέρα αν μπορείτε να δείτε, δεν ξέρω αν το έχετε δει όλοι. Εδώ λοιπόν στα μάτια υπάρχει ένας κύριος με ένα καπέλο έτσι ωραίο, μεξικάνικο. Οι κοπέλες όμως αυτές οι 3 δεν το έβλεπαν καθόλου και κάποια στιγμή μετά από μία εβδομάδα έρχονται και μου λένε: μπορώ να το ξαναδώ λίγο την εικόνα, γιατί την έψαχνα στο ίντερνετ, μήπως τη δω. Δεν την έβλεπαν ούτε μετά από μία εβδομάδα από τις 3. Μόνο η μία κοπέλα μπόρεσε λίγο να δει το καπέλο του. Τίποτα άλλο. Θα σας πω λοιπόν ότι αυτό ακριβώς δεν είναι κάτι που δεν αλλάζει. Αλλάζει. Αλλά έχει να κάνει με το πώς έχει εκπαιδευτεί το μυαλό μας. Οπότε λοιπόν, ας έρθω στη συνέχεια. Όπως λοιπόν έχει εκπαιδευτεί το μυαλό μας, είναι ανάλογα με το τι σκέψεις κάνουμε. Γι' αυτό λοιπόν και ρωτάω και εσάς και πραγματικά θα έχει ενδιαφέρον. Το πρωί που ξυπνάτε, έχετε καμιά φορά παρατηρήσει τι σκέψεις κάνετε? Δηλαδή, ξυπνάτε για παράδειγμα και λέτε: πού από μια τέλεια μέρα, όλη η μέρα για μένα, δεν ξέρω πώς να την πρωταξιοποιήσω. Είστε από αυτούς που λένε: τώρα ποιος πάει πάλι στη δουλειά, και ποιος ακούει πάλι και αυτόν, και ποιος κάνει και αυτή την παραγγελία, και τι ώρα θα γυρίσω για να ξαναξαπλώσω. Και έχω και λογαριασμό να πληρώσω, να μην το ξεχάσω. Σε ποια κατηγορία μπορεί να είστε? Δεν υπάρχει σωστό και λάθος εννοείται. Ελεύθερα μπορείτε να πείτε. Ναι. Εγώ σε καμία από το πράγμα που σκέφτομαι είναι μία λέξη. Δηλαδή, μετά πώς θα με νοιάζει. Το δικό μου
παράδειγμα είναι ήμουνα στην κάτω κατηγορία και μεταπίδησα στην πάνω. Δηλαδή έκανα μια δουλειά που δεν μ' άρεσε καθόλου και όταν ξενοκοσυκωνόμουν το πρωί έβρεζα τους πάντες και μεταπίδησα μετά σε μια δουλειά η οποία μου αρέσει πάρα πολύ. Και όταν σηκώνομαι το πρωί, λέω τι ωραία, πάμε να δουλέψουμε. Θες να μας βοηθήσεις και να μου πεις. Αντίστοιχα, αυτό που ρωτάω εδώ πέρα κάτω, το έλλειψη ή αυθονία, έχει να κάνει με το τι σκέφτομαι κάθε μέρα. Σκέφτομαι αυτά που μου λείπουν, αυτά που δεν έχω, ή είναι αυτά που πραγματικά έχω και πώς μπορώ να βελτιωθώ και να τα εξελίξω. Δηλαδή, τότε που ήσουν σε μια δουλειά που δεν σε γέμιζε, αυτές οι σκέψεις επηρέαζαν την ημέρα σου. Δηλαδή, παρατηρούσες αν το πρωί που ξυπνούσες και έλεγες πω από πολύ χάλια, δεν έχω καθόλου διάθεση, ότι η μέρα σου κυλούσε αντίστοιχα με μια άσχημη διάθεση ή με μειωμένη παραγωγικότητα. Αντίστοιχα, όταν μπορεί οι σκέψεις σου λίγο να άλλαζαν, άλλαζε αυτό τη διάθεσή σου ή την παραγωγικότητά σου. Δεν θα το έλεγα, αλλά τέλος πάντων γιατί μου έκανα πολύ. Ήταν μια δουλειά που δεν μ' άρεσε καθόλου. Τέλος πάντων, ήθελα οπωσδήποτε να φύγω. Τώρα, αν ήταν λίγο καλύτερες ημέρες, λίγο χειρότερες ημέρες, εντάξει. Πάντως, πραγματικά θα έλεγα να κάνετε αντίστοιχα ένα mind game. Δηλαδή, το πρωί που θα ξυπνήσετε, απλά παρατηρήστε τον εαυτό σας. Η προθέρμανση που σας λέω σε όλα αυτά που λέμε σήμερα έχει να κάνει με το να γίνω ο καλύτερος παρατηρητής του εαυτού μου. Και αυτό έχει σαν στόχο γιατί θα με βοηθήσει να παρατηρήσω καλύτερα τους πελάτες μου. Όλοι όσοι θα έρθουν σε εσάς, υπόθηκε λίγο πριν, αλλά θέλω να επιμείνω, όσοι θα έρθουν σε εσάς θα έρθουν για συναισθηματικούς λόγους. Οι άνθρωποι, οι καταναλωτές λειτουργούν συναισθηματικά. Όλοι λειτουργούμε συναισθηματικά. Θα σας πω το πιο απλό παράδειγμα. Ξέρουμε όλοι εμείς ότι το κάπνισμα απλά σκοτώνει, είναι τόσα πολλά τα μηνύματα πάνω στα κουτιά. Και όμως καπνίζουμε. Για ποιο λόγο, αφού ξέρουμε με τη λογική ότι δεν κάνει. Δεν λειτουργεί το συναίσθημα. Αντίστοιχα, ξέρουμε ότι το φαγητό δεν βοηθάει πάρα πολύ να τρώμε μετά στις 12 η ώρα. Και όμως μπορεί να τρώμε τεράστιες ποσότητες. Γιατί, αφού το ξέρουμε τη λογική. Γιατί λειτουργεί το συναίσθημα. Οπότε θέλω να θυμάστε ότι γενικά στη δουλειά μας αυτό που υπερτερεί είναι το συναίσθημα. Το πώς νιώθω και πώς νιώθει αυτός που θα έρθει κοντά μου. Και γι' αυτό και βλέπετε το πιο μεγάλο engagement στο ίντερνετ έχει να κάνει με τα συναισθήματα που βγάζετε. Δηλαδή είναι πολύ διαφορετικό να βάλω μια φωτογραφία και να γράψω, να γράψω κάτι που να έχει να κάνει με ένα τοπίο, που να έχει να κάνει με αυτό το οποίο εγώ πουλάω. Αν όμως δεν γράψω κάτι που να αφορά συναίσθημα, δεν έχει η ίδια ανταπόκριση για τον άλλον. Αν όμως γράψετε κάτι σχετικό που να αφορά συναίσθημα, θα δείτε ότι ο άλλος μπορεί και να σχολιάσει, μπορεί και να σας συμπαθήσει περισσότερο και να σας ακολουθήσει. Οπότε, θα έλεγα κάντε το δικό σας παιχνίδι. Το πρωί που θα ξυπνήσετε, παρατηρήστε τι σκέψεις περίπου κάνετε. Και αντίστοιχα, παρατηρήστε αν ανάλογα με τις σκέψεις επηρεάζεται και η υπόλοιπη μέρα σας. Γιατί για μας, σύμφωνα με το NLP, είμαστε αυτό που σκεφτόμαστε. Θα παρατηρήσετε ότι όσο εσείς επικεντρώνεστε σε αυτά που δεν έχετε, θα σας το εγγυηθώ, δεν θα τα έχετε ποτέ. Ποτέ όμως δεν θα τα έχετε. Εκτός αν συμβεί κάτι σαν θαύμα και τελικά το αποκτήσετε με πλάγιους τρόπους. Αλλά όσο εσείς λέτε συνεχώς, για παράδειγμα, τι ωραία τώρα να είχα πιο πολλά χρήματα, τι ωραία τώρα, δεν ξέρω, να είχα ένα αυτοκίνητο, τι ωραία τώρα η επιχείρησή μου να πήγαινε πολύ καλύτερα και να έχει πιο πολλά κέρδη, αλλά αποκλείεται σε αυτούς τους καιρούς να περιμένω κάτι τέτοιο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι συμβαίνει. Κρατήστε λίγο το παράδειγμα που σας έδωσα. Στην ψυχολογία και στο mental training υπάρχουν δύο κομμάτια στο μυαλό μας. Το ένα είναι το συνειδητό, αυτό που τώρα εμείς συζητάμε και λέμε, και το υποσυνείδητο, αυτό που υπάρχει από πίσω. Το υποσυνείδητο για μας είναι η πιο μεγάλη δύναμη. Γιατί? Γιατί στην πραγματικότητα το υποσυνείδητο είναι το στρατιωτάκι μας. Θα κάνει ό,τι του πούμε. Μαντέψτε όμως από ποιο είναι το καύσιμό του. Φαντάζεστε. Σκέψεις, ακριβώς. Πάρτε λοιπόν το παράδειγμα που σας έδωσα πριν. Πολύ θα ήθελα να έχω πιο πολλές πωλήσεις, να αυξήσω τις πωλήσεις μου, να έχω ό,τι βάλετε εσείς τι θέλετε να έχετε, αλλά δεν το κόβω να γίνεται. Αλλά θα είναι πολύ δύσκολο με αυτούς τους καιρούς. Τι κάνει λοιπόν το υποσυνείδητό μου? Κρατάει αυτό που του είπα εγώ σαν σκέψη και θεωρεί ότι αυτό είναι η επιθυμία μου. Οπότε τι λέει? Αχ, η καλή μου κυρία. Εμένα. Τι θέλει? Να της επιβεβαιώσω ότι όντως δεν πρόκειται σε αυτούς τους καιρούς να έχει αυτό εισόδημα. Ωραία. Θα δημιουργήσω τις κατάλληλες συνθήκες έτσι ώστε να επιβεβαιωθεί αυτό που θέλει. Τι προσπαθώ? Σας το λέω, εννοείται πάρα πολύ απλά. Από πίσω υπάρχει μια ολόκληρη επιστήμη. Αλλά θέλω να κρατήσετε κάτι. Το υποσυνείδητο δεν έχει αξιολογικό χαρακτήρα. Δεν μπορεί να καταλάβει αν εγώ αυτά που σκέφτομαι είναι βοηθητικά ή όχι. Ακούει απλά όλες τις σκέψεις.
Θέλω λοιπόν, ακούγοντας τα όλα αυτά σήμερα, να αντιληφθείτε ότι στην πραγματικότητα δεν έχουμε πολυτέλεια ούτε για μία αρνητική σκέψη. Μία αρνητική σκέψη ισοδυναμεί με 10 θετικές. Δηλαδή, αν κάνετε μία αρνητική σκέψη, εκτοπίζει άλλες 10 θετικές. Οπότε την επόμενη φορά που θα σκεφτείτε κάτι, θα σας εξηγήσω στη συνέχεια τι προτείνω, ξανασκεφτείτε, αλήθεια, μα τώρα αυτό πώς με βοηθάει. Που σκέφτομαι, δηλαδή, τι νόημα έχει για μένα να σκεφτώ το αρνητικό, ότι δεν θα γίνει, ότι δεν θα έχω τα έσοδα, ακόμα και αν η κατάσταση είναι περίεργη. Πώς γίνεται κάποιοι να μπορούν να κάνουν πολύ ωραία πράγματα και κάποιοι άλλοι απλά να γκρινιάζουν. Ας το αναρωτηθούμε. Και εννοείται, και πολύ ωραία το έθεσες πριν, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που μας επηρεάζει είναι οι φόβοι μας. Ξέρετε όμως κάτι, είναι πολύ ιδιαίτερο γιατί, αν κοιτάξετε στις έρευνες της ψυχολογίας, όταν γεννιόμαστε με δύο βασικούς φόβους. Το φόβο της πτώσης, γι' αυτό και αν σηκώσετε ένα μωράκι πάνω θα δείτε ότι ανοίγει τα χέρια του για να το πιάσετε. Και το φόβο του έντονου θορύβου. Τρομάζουμε όταν ακούμε κάτι έντονο. Όλοι οι άλλοι φόβοι είναι αποτέλεσμα μάθησης. Και κυρίως την οικογένειά μας ή από κάποιον που εμείς θεωρούμε σημαντικό. Οπότε δεν θα ήταν ένα δεύτερο για μένα mind game. Σκεφτείτε τους δικούς σας φόβους που έχουν να κάνουν με τη δουλειά σας. Είναι αυτοί οι φόβοι δικοί σας ή είναι φόβοι που έχετε ακούσει από τους άλλους. Του τύπου είσαι πολύ μεγάλος για να δοκιμάσεις αυτό. Το άκουσα πολύ ωραία πριν, το έχεις ένα πολύ ωραίο γράφημα. Είσαι πολύ μεγάλος για να κάνεις αυτό. Σε σχέση με τι. Δηλαδή, εσύ είσαι πολύ τυχερός. Σε σχέση με τι. Εσύ είσαι πάρα πολύ καλός. Είσαι πολύ τυχερός που έγινε αυτό. Σε σχέση με τι είσαι πολύ τυχερός. Σε σχέση με αυτό που δεν κάνω εγώ. Δηλαδή, πολλές φορές ακούμε πράγματα ή λέμε στον εαυτό μας πω τα πράγματα είναι πολύ χάλια για μένα. Σε σχέση με τι είναι πολύ χάλια. Πολύ ωραία τα λέμε γενικά, αλλά σε σχέση με τι. Δώστε αυτό το λόγο στον εαυτό σας για να καταλάβει σε σχέση με τι επηρεάζεται αρνητικά. Οπότε αντίστοιχα θα έλεγα κι εγώ, αν μπορούσατε να κάνετε ένα μικρό mind game στον εαυτό σας, ποιος αλήθεια είναι ο φόβος σας γύρω από τη δουλειά. Σας έρχεται έτσι πολύ αφόρμητα που μπορεί να ποτίζει πολλές μέρες με τις σκέψεις. Φόβος αποτυχίας. Μπορεί να είναι το χειρότερο σενάριο. Δηλαδή, όταν σκέφτεσαι το φόβο αποτυχίας, θέλω να μου πείτε αν το κάνετε χολιγουντιανή παραγωγή. Δηλαδή, έχει γίνει το χειρότερο σενάριο και. Μπράβο, μου άρεσε η λέξη. Το έχουμε σκηνοθετήσει. Και για πείτε μου δηλαδή, αφού το έχουμε σκηνοθετήσει, το ζούμε κιόλας. Δηλαδή, όλο μας το σώμα μπαίνει σε διαδικασία αυτή τη στιγμή αποτυχίας. Έτσι δεν είναι. Απευθύνομαστε σε ένα λένε γενικότερα ισχύει για όλους. Δεν το υπάρχει προσωπικά. Μπαίνουμε λοιπόν σε μια διαδικασία τώρα αποτυχίας. Αντιλαμβάνεστε ότι ήδη το στομάχι μας αρχίζει και πονάει λίγο, ήδη η καρδιά μας μπορεί να χτυπάει πιο δυνατά, ήδη το μυαλό μας όμως συντονίζεται με την αποτυχία. Που σημαίνει ότι είναι σαν να θολώνω τα μάτια μου και να μην βλέπω πραγματικά τι ισχύει. Μου δείτε λίγο πριν το ζώο με την καρέκλα δεμένο. Ωραία. Εδώ λοιπόν κάνω το χειρότερο σενάριο και λέω, ωραία, τι θα γίνει αν συμβεί. Αυτό το χειρότερο σενάριο που έχετε σκεφτεί, αυτό που φοβάστε πάρα πολύ, τι θα γίνει λοιπόν αν συμβεί. Για ποιο λόγο όμως το σκεφτόμαστε. Γιατί αν αποτύχουμε στο χειρότερο, αν δεν το χειρότερο σενάριο επιβεβαιωθεί, δεν θα ξαναπροσπαθήσουμε. Άρα στην ουσία φοβόμαστε προληπτικά. Όχι, μπορεί να χάσουμε το σπίτι μας, να βγούμε φυλακή. Το ίντερνετ. Σας φέρω και τσιγάρα. Ωραία. Ορίστε. Μπορεί να θεωρούμε ότι είμαστε άξιοι της επιτυχίας. Πολύ ωραίο αυτό. Στην πραγματικότητα, τι θα γίνει αν συμβεί. Παρατηρείτε όμως ότι δεν έχουμε να δώσουμε μια εξήγηση στον εαυτό μας. Όμως, εμείς φοβόμαστε προληπτικά και πάλι. Έτσι. Ας έχουμε και λίγο φόβο στη ζωή μας, εκτός όλα τα άλλα. Δηλαδή, κοιτάξτε λίγο, η ηρωνία του μυαλού, αυτό που σας λέω ότι δεν είναι εκπαιδευμένο, μπαίνει σε μια διαδικασία να φοβηθεί εκ των προτέρων, να δημιουργήσει μια κατάσταση άγχους και φόβου για το τι μπορεί να συμβεί στην πορεία, σαν να μας προετοιμάζει. Αλλά στην πραγματικότητα, αυτή τη στιγμή μας στερεί από μια κατάσταση ηρεμίας, το να δούμε πιο καθαρά το τι πραγματικά συμβαίνει και τι μπορούμε να κάνουμε. Και λέω, ωραία, ας πούμε ότι έγινε. Τι θα γίνει αλήθεια αν δεν συμβεί. Νομίζω το θέμα είναι ότι η ερώτηση δεν είναι. Δηλαδή, τουλάχιστον εμένα δεν μου κάνει. Εμείς όταν είχαμε
λίγο μικρό σενάριο, προσωπικό. Παίρνουν τα capital controls, κάνουν διάφορα σενάρια με του εταίρου, τι θα γίνει αν κλείσει η εταιρεία. Και είναι αυτό, αλλά τελικά είπαμε ότι δεν έχει νόημα να ρωτήσουμε τι θα γίνει. Έχει νόημα να απαντήσουμε πώ θα αντιδράσουμε εμεί. Δηλαδή, αν για παράδειγμα χρεοκοπήσει η χώρα, γίνει στην δραχμή, τι θα κάνουμε, τι θα γίνει. Εμεί, έχουμε λύση ή δεν έχουμε. Ας μην απαντήσω ακόμη. Οπότε εμεί αυτό αναρωτηθήκαμε. Όχι, δεν είναι για να μου απαντήσει, απλά λέω ότι εμεί αναρωτηθήκαμε τι θα κάνουμε εμεί, όχι τι θα συμβεί. Εν τέλει. Γι' αυτό μου κάνει. Το ίδιο δεν είναι. Όχι. Το ίδιο λέμε, αλλά βλέπει τώρα είμαστε στι εικόνε πριν. Εσύ το βλέπει από τη μία πλευρά και εγώ το βλέπω από την άλλη. Αλλά είναι η ίδια εικόνα. Ξαναρωτάω λοιπόν εδώ, τι θα γίνει αν δεν συμβεί το χειρότερο σενάριο που έχω εγώ σκεφτεί. Θα περιμένουμε να συμβεί. Αν τελικά δεν συμβεί, σημαίνει ότι πρέπει να αναλάβει την ευθύνη να είσαι ευτυχισμένο και ευτυχισμένο, οπότε να σταματήσει να είσαι. Πάντως, να πω κάτι, για να προχωρώ λίγο πιο γρήγορα, καταλαβαίνετε ότι για μας η κάθε διαφάνεια που σας δείχνω σήμερα είναι μια ολόκληρη προπόνηση. Εγώ σας ξαναλέω, σήμερα κάνω απλά την προθέρμανση. Παρατηρήστε όμως κάτι. Εδώ, είμαστε όλοι, αν δεν βλέπετε τα πρόσωπά σας κάνοντας εγώ ένα μικρό mirroring, όλοι ήταν να απαντήσω. Εδώ είναι λες και είναι κάτι πρωτόγνωρο για τον εαυτό μου να το σκέφτω τι θα γίνει αν δεν συμβεί. Και αυτό ήταν που ήθελα να τονίσω, ότι όλοι συντονιζόμαστε και προγραμματίζουμε το μυαλό μας σε μια συνθήκη φόβου, αλλά ποτέ δεν πολύ σπάνια έχουμε σκεφτεί την άλλη οπτική. Ότι τι θα γίνει και αν δεν συμβεί. Και, που λέω εγώ πολλές φορές, τι θα γίνει αν δεν συμβεί. Δεν ξέρουμε. Γιατί είναι αυτό που λέω εγώ ο νόμος 80-20. Ότι αν πάρω πολύ θεωρητικά ότι σε κάθε περίπτωση υπάρχει ένα 50% το θετικό και ένα 50% το αρνητικό, εμείς αυτό το 50-50 το κάνουμε 80-20. Δηλαδή 80% υπερεκτιμούμε το αρνητικό και ένα 20% είναι το θετικό. Μα πώς? Έχω αποδείξεις. Σενάρια που κάνουμε πριν από αυτό. Σενάρια κάνω. Πώς έχει φτάσει αυτό στο 80 και το άλλο στο 20, αφού θεωρητικά είναι 50-50. Οπότε σε τι με βοηθάει. Σαφώς και δεν με βοηθάει σε τίποτα. Απλά όπως καταλαβαίνετε, αυτό που φέρνω εδώ πέρα είναι ότι όλοι μας βολευόμαστε σε έναν καναπέ φόβου ή καλύτερα όπως το λέμε, σε μια comfort zone. Αν δεν έχετε ακούσει, είναι δηλαδή μια περιοχή η οποία μας δίνει ασφάλεια. Μπορεί όμως να μας δίνει θεωρητικά ασφάλεια, αλλά δεν μας βοηθάει να εξελιχθούμε. Απλά φανταστείτε, θα σας το πω ένα παράδειγμα. Από εδώ πέρα μέσα γυμνάζεστε, κάνετε κάποιο είδους κίνηση. Έχω βρει πολύ ενθουσιώδες κοινό. Ωραία, λοιπόν. Ας το παρακαλώ. Έχουμε λοιπόν ξεκινήσει, γιατί μάλλον θα σας βρει το παράδειγμα αυτό έτσι αρκετά κοντά. Έχουμε ξεκινήσει και λέμε, OK, ας πάμε γυμναστήριο. Ξεκινάμε λοιπόν την πρώτη φορά να πάμε στο γυμναστήριο, έτσι πολύ χαρούμενοι. Όπου έχουμε πάρει ίσως και καινούργια αθλητικά, λέμε τώρα. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι. Ωραία, θα ξεκινήσουμε. Πάμε, έχουμε καταλυτρώσει, γυρίζουμε σπίτι. Καναπές. Δεύτερη φορά τώρα που πηγαίνουμε, σαν λίγο κάπως να νιώθουμε ένα πιάσιμο στο σώμα μας, αλλά δεν του δίνουμε και τόση σημασία, γιατί εμείς είμαστε αφοσιωμένοι στο στόχο μας. Να πάμε αυτό το μήνα γυμναστήριο. Εννοείται ότι περιμένουμε άμεσα αποτελέσματα, δεν ξέρω αν είστε από αυτούς. Περιμένουμε όλοι άμεσα αποτελέσματα, σε ένα μήνα. Δεύτερη φορά λοιπόν, κάπως τα φέρνουμε βόλτα. Τρίτη φορά, να που λίγο αρχίζει να μας κουράζει λίγο παραπάνω και να ξέρεις και έξω έχει λίγο κρύο και έχω και λίγο το λαιμό μου. Μήπως να καθόμουν λίγο στον καναπέ με μια φερτούλα, κάτι να φάω κιόλας και να ράξω. Ας πούμε λοιπόν ότι το επίθετο το μυαλό μας πηγαίνει, έρχεται όμως αυτή η τέταρτη φορά και δεν ξέρω αν θα υπάρξει πέμπτη, που εκεί πέρα που είναι κάπου στον καναπέ, ξέρετε είναι το λάθος ότι όταν επιστρέφεις από δουλειά δεν βγάζεις ρούχα. Δεν βάζεις δηλαδή πιζάμες φόρμες του σπιτιού, άλλο φόρμα γυμναστήριου. Οπότε κάθομαι και λέω, αχ τώρα, όχι να μην πάω ωραία. Να πονάω, μου πιαστώ και περισσότερο. Πώς θα πάω και στη δουλειά την άλλη μέρα, να έχω κάνει ένα λουμπάγκο, κάτι να με πονάει. Αυτός ο πόνος λοιπόν ήταν για μας ολοκληρωτικός. Δεν ξαναπήγαμε γυμναστήριο. Πιθανόν. Θέλω να πιστεύω ότι είστε από αυτούς που πήγανε. Αλλά αυτός λοιπόν ο πόνος που χρησιμοποίησα στο παράδειγμα δεν είναι τίποτα άλλο παρά αυτό που ονομάζω η comfort zone. Δηλαδή, έχουμε κάπου συνηθίσει να είμαστε, έχουμε συνηθίσει με έναν τρόπο να λειτουργούμε, έχουμε συνηθίσει με έναν τρόπο να μιλάμε στους άλλους, που όταν ξαφνικά μας ξεβολεύει κάποιος, αυτό μας ενοχλεί. Γιατί πιο πολύ λειτουργούμε με συνήθειες. Λειτουργούμε μόνο και έχουμε μάθει. Έτσι λοιπόν μας είναι λίγο περίεργο κάποιος να μας ξεβολέψει. Δηλαδή, δείτε και στην κάθε μέρα σας, αν εσείς τελειώνετε στις 6 και σας πει κάποιος, εγώ μπορώ να έρθω μόνο στις 6, άρα να φύγει στις 6.30.
Τώρα γι' αυτό να τα καθίσω εδώ 6 με 6 ώρα θα πήγαινα, θα έτρωγα και. Πολύ απλά. Προσπαθώ λοιπόν να σας δείξω ότι ο εγκέφαλός μας λειτουργεί με συνήθειες. Οπότε, όσο πιο πολύ η συνήθεια αυτή για μένα είναι περιοριστική, τόσο πιο πολύ θα με περιορίζει από το να εξελιχθώ. Τα πιο ωραία πράγματα όμως, ξέρετε, γίνονται έξω από τη ζώνη ασφαλείας μας. Οπότε, θα ήταν πολύ ωραίο να σκεφτείτε, η δική σας ζώνη ασφάλειας ποια είναι αλήθεια? Δηλαδή, έχετε παρατηρήσει στη δουλειά σας σε κάποια πράγματα να αρνείστε χωρίς καν να τα έχετε ελέγξει λίγο παραπάνω και απλά να τα αφήνετε στην άκρη? Ενώ σε κάποια άλλα είμαστε πολύ ενθουσιώδεις και μόλις θα χτυπήσει ένα τηλέφωνο ή θα σας πούνε «Α, σε θέλω γι' αυτό», «Wow, είμαστε με τα 1000». Αλήθεια, αυτό το όχι. Βγάζω περιπτώσεις που δεν είναι καθόλου στο κομμάτι μας ή δεν μας ενθουσιάζει καθόλου ή δεν συμπαθούμε καθόλου τον άλλον. Τα βγάζω αυτά. Αλλά αλήθεια, αυτά τα άλλα τα όχι, για ποιο λόγο τα είπαμε? Τα έχετε καμιά φορά σκεφτεί? Αλήθεια. Που έχω έξω. Δεν ξέρω αν έχετε δει αυτό στο ίντερνετ. Το αναβάλλετε συνεχώς. Εννοείται πως χρησιμοποίησα αυτό το παράδειγμα για να μας δείξω με λίγο αστείο τρόπο πώς λειτουργούμε στη ζωή μας. Δηλαδή, έχω ακόμη 2 διαφάνειες να σας δείξει. Το παράδειγμα λοιπόν, το βιντεάκι για την ουσία σας το έδειξα, για να μας δείξω λίγο με πιο χιουμοριστικό τρόπο πώς περίπου λειτουργούμε. Και πολλές φορές είναι σαν να περιμένουμε κάποιον λίγο ή τη ζωή, όπως έλεγε και το βιντεάκι, να μας δώσει αυτό το σπρώξιμο που πραγματικά θέλουμε. Αυτό το σπρώξιμο όμως μπορούμε πολύ καλύτερα να το κάνουμε αν εμείς έχουμε ήδη εκπαιδεύσει τον εαυτό μας και τον εγκέφαλό μας γι' αυτό. Και γι' αυτό λοιπόν θέλω απλά να κλείσω με αυτές τις 2 τελευταίες διαφάνειες. Ωραία, πολύ ωραία τα ακούσαμε σήμερα εδώ πέρα. Κάναμε μια πολύ ωραία προθέρμανση με το μυαλό μας. Εγώ απλά θα ήθελα να κρατήσουμε 3 πράγματα. Δηλαδή, ξέρετε ότι είμαστε οι επιλογές μας. Αυτό που επιλέγετε, αυτό ζείτε. Οπότε, με βάση αυτό, θα έλεγα για μένα, τουλάχιστον για αρχή, να βοηθήσετε τον εαυτό σας με 3 πραγματάκια, 3 αποφάσεις. Η πρώτη είναι που κάνουμε focus, δηλαδή αυτό που σας είπα και λίγο στην αρχή, αν θέλω να τα συνοψίσω. Κάθε πρωί που ξυπνάτε ή κάθε μέρα που ξεκινάει για σας, σε ποια από τις 2 πλευρές επιλέγετε να κάθεστε? Στην πλευρά που τα βλέπετε τα πιο πολλά αρνητικά, βλέπετε αυτά που σας λείπουν, ή στην άλλη πλευρά που τα βλέπετε λίγο πιο βοηθητικά? Θα ξαναπώ, δεν με νοιάζει αυτό που λέγεται θετική σκέψη. Είναι πολύ μεγάλη καραμέλα, την ακούω πάρα πολύ. Σκέψου θετικά. Μα τι είναι το σκέψου θετικά? Βάζω μια καραμέλα και λέω «Α, τι τέλεια είναι όλα». Σαφώς και όχι. Απλά χρειάζεται να βρίσκω τρόπους έτσι ώστε αυτό που σκέφτομαι να είναι για μένα πιο βοηθητικό, όχι θετικό. Απέχει το θετικό με το βοηθητικό. Και γι' αυτό θα έλεγα και εγώ το πρωί, για παράδειγμα, κρατήστε από εμένα ένα mind tip.
Το πρωί λοιπόν που θα ξυπνήσετε και έχετε πιάσει τον εαυτό σας να σκεφτείτε κάτι αρνητικό, το πώς θα κυλήσει η ημέρα, θέλω απλά να βοηθήσετε τον εαυτό σας με κάτι. Δηλαδή, αντί να γυρίσετε και να πείτε τι μπορεί να ξημερώσει πάλι, πώς μπορεί να είναι η ημέρα, κρατήστε απλά κάτι σαν ένα self-talk με τον εαυτό σας. Δηλαδή, πείτε τον εαυτό σας, είμαι ανοιχτός σήμερα σε ό,τι καλό έχει να μου φέρει η μέρα. Περίεργο. Όσο το επαναλάβετε, θα αντιληφθείτε ότι το μυαλό μου αρχίζει να συντονίζεται σε μία άλλη κατάσταση, όπου εγώ είμαι ανοιχτός σε νέες εμπειρίες. Όχι κλειστός σε όλα αυτά τα αρνητικά που σκέφτεται το μυαλό μου, αλλά ανοιχτός σε νέες εμπειρίες. Οπότε λοιπόν, θα έλεγα κάτι ακόμη. Τον Wayne Dyer τον γνωρίζετε? Είναι αρκετά γνωστό στον χώρο της ψυχολογίας. Αυτός λοιπόν τι έκανε, κάθε μέρα είχε στο κρεβάτι του μία μεγάλη σαν αφίσα που έλεγε τα καλύτερα έρχονται. Οπότε κάθε πρωί που ξυπνούσε έβλεπε αυτό. Και αυτό τον βοηθούσε έτσι ώστε να προγραμματίζει την ημέρα του με μια πιο βοηθητική οπτική. Εσείς κάνετε ό,τι άλλο θέλετε, αλλά σκεφτείτε ότι το πρωί που θα ξυπνήσετε, αν μπορείτε, βάλτε κάπου σε ένα σημείο κάτι που να σας παραπέμπει σε μια πιο βοηθητική σκέψη. Το δεύτερο λοιπόν που θα έλεγα είναι το πώς ερμηνεύετε τα γεγονότα που συμβαίνουν. Δηλαδή για το πώς θα αλλάξει η ζωή σας και το πώς θα αλλάξετε τον τρόπο που δουλεύετε, έτσι ώστε η δουλειά να μην γίνει η φυλακή σας. Δηλαδή να μην είναι αυτό το μέρος ή η δουλειά που θα θέλετε να φύγετε, αλλά που θα επιδιώκετε να έχετε κάθε μέρα και να βγάζετε τον καλύτερό σας σε αυτό. Θα έλεγα αποφασίστε πώς θα ερμηνεύσετε τα γεγονότα. Δηλαδή θα είσαστε από αυτούς που θα είναι αυτοί που γκρινιάζουν για αυτά που συμβαίνουν στη ζωή τους, ή θα είσαστε από αυτούς που θα πούνε ναι, γιατί όχι, ας δοκιμάσω κάτι διαφορετικό. Δηλαδή σήμερα, τι επιλέγω να κάνω που θα με βοηθήσει να εξελιχθώ. Και το βράδυ που θα τελειώνει η μέρα σας, καθίστε, πάρτε 2-3 λεπτά και αναλογιστείτε. Σήμερα η μέρα μου τι ευχάριστο είχε. Δηλαδή από όλα όσα έκανα, τι ήταν αυτό που με ικανοποίησε. Τι έκανα για μένα ίσως ή για τη δουλειά μου που με ικανοποίησε. Και κατά δεύτερον, τι ήταν το σημαντικό που ίσως με βοήθησε στον τρόπο σκέψης του να εξελιχθώ. Και το τρίτο είναι το τι ενέργειες κάνετε. Με αυτό δηλαδή θα έλεγα ότι για μένα είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, λέω πολλές φορές σε όλους μας ότι όταν κάνω τα ίδια πράγματα, παίρνω τα ίδια αποτελέσματα. Σωστά. Άρα λοιπόν για να πάρω διαφορετικά αποτελέσματα, χρειάζεται να κάνω διαφορετικά πράγματα. Οπότε λοιπόν εσείς, τι είσαστε αποφασισμένοι να κάνετε από σήμερα κιόλας διαφορετικό σε σχέση με αυτά που κάνετε συνήθως, για να βελτιωθείτε εσείς και να βελτιώσετε και τη δουλειά σας. Διαφορετικό. Αν μέχρι τώρα κάποια πράγματα τα κάνετε και δεν προχωρούσανε, σκεφτείτε τι διαφορετικό μπορείτε να κάνετε. Διαφορετικό, λέω και πάλι. Που ίσως δεν το έχετε κάνει μέχρι τώρα. Που ίσως σας φοβίζει. Αλλά τι διαφορετικό μπορείτε να κάνετε για να βοηθήσετε τον εαυτό σας σε έναν διαφορετικό τρόπο σκέψης. Και αυτό που λέω συνήθως είναι ότι αν πραγματικά σκεφτόσασταν ένα χρόνο πριν το τι θέλετε να κάνετε, το τι ονειρεύεστε, και έχει περάσει αυτός ο χρόνος και είστε σήμερα εδώ, πώς νιώθετε που αυτό δεν έχει γίνει ακόμη. Και αν όχι τώρα, πότε. Δηλαδή, αν τόσο πολύ υπάρχει ένα όνειρο μέσα σας, κάτι να κάνετε, κάπως να ξεχωρίσετε, για ποιο λόγο το αφήνετε να σας σταματά. Οπότε το ζήτημα για μένα είναι η ερώτηση, όχι τι χρειάζεται να κάνω, τι με σταματά. Για μένα είναι η πιο κομβική ερώτηση σε όλα αυτά. Τι με σταματά αλήθεια. Τι με σταματά να κάνω την επιχείρησή μου να ανέβει με 1000. Τι με σταματά να γίνω ξεχωριστό σε αυτό που κάνω. Τι με σταματά στο να λειτουργήσω με τέτοιο τρόπο που στο Facebook, σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ο άλλος να έρθει κοντά μου σαν συναίσθημα πρώτα και ύστερα σαν προϊόν. Γιατί μην ξεχνάτε, οι άνθρωποι για εσάς θα έρθουν, όχι για τα προϊόντα σας. Και θα έλεγα ότι θα ήθελα απλά να σκεφτώ μια ιστορία και το πριν και ο κύριος. Ότι πιο πολύ θέλουμε ιστορίες, οπότε θα έλεγα μια δική μου ιστορία, αυτή τη λέω πάντα, για να κλείσουμε με αυτή. Έχουμε λοιπόν 2 ζευγάρια, φανταστείτε. Είναι το ένα ζευγάρι στη μία πολυκατοικία και το ένα ζευγάρι στην άλλη πολυκατοικία. Το ζευγάρι αυτή τη πολυκατοικία έρχεται τώρα, είναι καινούριο στη γειτονιά. Βγαίνει λοιπόν, ξέρετε, η γυναίκα πληρώνει τα σπρώρουχά τη και λέει η απέναντι. Πάει για καφέ να καθίσει στην κουζίνα με τον άντρα τη. Κοιτάει απέναντι και λέει: καλά, είναι δυνατόν. Καινούργια στη γειτονιά, βγάζει σπρώρουχα και είναι και βρώμικα. Καλά, δεν τρέπεται. Δεν απαντάει ο άντρα. Περνάνε λοιπόν κάποιες μέρες, ξανάρχεται πάλι η γυναίκα του ζευγαριού και να πιει τον καφέ της. Βλέπει πάλι στην άλλη πολυκατοικία ξανά τα σπρώρουχα, γειτόνισσα, απαράδεκτη, είναι δυνατόν.
πραγματικά κοιτούσε κιόλας με απορία. Δεν ξέρω, δεν μπορώ καθόλου να το διανοηθώ αυτό που έχει κάνει. Ντροπή. Ο άντρας επίσης δεν μιλάει καθόλου. Πέρνανε λοιπόν κάποιες μέρες, έρχεται ξανά η γειτόνισσα εδώ πέρα να πιει τον καφέ της στην κουζίνα, κοιτάει απέναντι, δεν το πιστεύει. Καλά, τον άντρα της είναι δυνατόν. Η γειτόνισσα, ρούχα, είναι καθαρά. Ναι. Και τι απαντάει ο άντρας της? Καθάρισα τα τζάμια μας. Η ιστορία αυτή εννοείται είναι η ιστορία NLP που δουλεύω. Τα τζάμια είναι τα τζάμια των ματιών και τα τζάμια του μυαλού. Όσο λοιπόν εμείς έχουμε πιο σκονισμένα τζάμια, δεν μπορούμε να δούμε πραγματικά ούτε τι είμαστε, ούτε που είμαστε, ούτε τι μπορούμε να καταφέρουμε και πού μπορούμε να φτάσουμε. Όσο εμείς θα ξεσκονίσουμε αυτά τα τζάμια με αντίστοιχους τρόπους, τόσο πιο καθαρά θα μπορούμε να δούμε γύρω μας το τι μπορούμε να διεκδικήσουμε και ποια όνειρα μπορούμε να κάνουμε αληθινά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ερωτήσεις για την Πρόσω, ίσως? Σας ευχαριστώ, έτσι δεν είναι? Ερωτήσεις? Ευχαριστώ. Οπότε κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος της σημερινής ημέρας. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους όσους ήρθατε και μας αφιέρωσατε το Σάββατο σας. Θέλω με τη σειρά να ευχαριστήσουμε από κοινού τον Πάνο, την Ελένη, τον Ντόλι, τον Γιώργο ξανά, μας αρέσει το όνομα, την Ευρυδίκη, τον Στίβ, τον Κύρο, τον Θόδωρο, τη Φρόσο, τους ομιλητές μας δηλαδή, την Εύα για τη βοήθεια στην επικοινωνία και τον συντονισμό, τη Βάσο για τις φωτογραφίσεις και την κάλυψη του event σήμερα και την ομάδα του Photoglow, τη Μαριάννα και την Άσκη για την προώθηση της εκδήλωσης και τους χορηγούς επικοινωνίας, Publicity Magazine, 1055 Rock, Skywalker, Biscotto, 958, supportbusiness.gr και το kuba.gr. Και ελπίζω να σας ξαναδούμε όλους σύντομα. Υπάρχει ένα ερωτηματολόγιο έξω, θα ήθελα να αφιερώσετε 5 λεπτά για να το συμπληρώσετε και αυτό. Γεια σας.